Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook με το ίδιο όνομα, τα Ρωμάνια Destiny δηλαδή, στη σελίδα, στο TikTok. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για να δούμε για σήμερα ποιο θέμα βγαίνει, ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Για να δούμε ρε παιδιά ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Άσος κυπέλων, επικοινωνίες με ένα άτομο που σε παρακολουθεί κιόλας. Μάλιστα. Μία λαχτάρα λοιπόν σε περιμένει από ένα μήνυμα που το περιμένεις ίσως και κάποιους μήνες κάποιοι. Το περιμένεις λοιπόν μια λαχτάρα, μια αγάπη εδώ, αναζωπήρωση αγάπης, επικοινωνίες με μηνύματα αγάπης. Για να δούμε. Ένας ακόλουθος νερού υποφέρει πάρα πολύ μακριά σου, υποφέρει πραγματικά, βρίσκεται σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση, ψάχνει λύσεις. Ως ακόλουθος νερού στο παρελθόν κάπως αυτό το άτομο μάζευε τα συναισθήματά του, δεν τα έδειχνε, δεν μιλούσε. Θα τολμούσα να πω ότι ήταν και λίγο άπιστο αυτό το άτομο. Επίσης δείχνει ότι πάρα πολλές φοβίες, ανασφάλειες, κτητικότητα, ζήλια, υπερβολική αγάπη στο παρελθόν. Ξέρεις, υπερβολική αγάπη μπορεί να γίνει και να φτάνει στους ανθρώπους σε πολλές εκρήξεις θυμού. Δείχνει ένα άτομο χωρίς πάρα πολύ μεγάλες εμπειρίες ή ξαφνικά να βρέθηκε να θέλει να ζήσει πράγματα τα οποία ήταν θέμα εμπειρικά. Μικρότερης ηλικίας για κάποιους πάρα πολύ μικρότεροι, με μεγάλη διαφορά ηλικίας και για κάποιους άλλους ένας άνθρωπος που δεν έχετε διαφορά αλλά έκανε ανώριμα πράγματα τα οποία το οδήγησαν αυτό το άτομο να υποφέρει και τώρα βρίσκεται σε μια φάση που θέλει στην κυριολεξία να ζητιανέψει την αγάπη σου και ψάχνει λύσεις γι' αυτό. Ρωτάει, ζητάει να μάθει, δεν ξέρω από πού, δεν μπορώ να το ξέρω και εσύ βγαίνεις εδώ σαν αυτοκράτηρα, μια πολύ ισχυρή γυναίκα που τώρα πια τι κάνει αυτή, αρχίζει και ονειρεύεται, αρχίζει και διεκδικεί στη ζωή της. Τα περισσότερα κορίτσια είστε μανούλες εδώ, είχατε έναν γάμο επάνω σας, δεν ξέρω αν είναι με αυτό το άτομο ή με άλλο, αλλά δείχνει ότι είχατε φτιάξει ένα σπιτικό κάποτε, μπορεί να το έχετε και ακόμα, δηλαδή να είστε παντρεμένες και να παίζει αυτή η ιστορία εδώ που βγαίνει. Όλα αυτά είναι πιθανά, για πάμε να δούμε επίσης τι γίνεται εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν αυτό το άτομο έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό και πάει να τελειώσει σε μία πανσέλινο οι σκέψεις του, οι σκέψεις της που θέλει να έρθει να σε συναντήσει και θέλει να στείλει ένα μήνυμα. Βασιλιάς Πεντάκτηνων, οριμάζει λοιπόν ο ακόλουθος του νερού και γίνεται ένας βασιλιάς Πεντάκτηνων που θέλει να σου τα προσφέρει όλα. Πιο πολύ όμως ασφάλεια, θέλει να σε κάνει να νιώσεις ασφαλής προφανώς από τις ανοριμότητες του παρελθόντος, τα τίναξε όλα στον αέρα. Πολύ καλός γονιός θέλει να γίνει αυτός ο τύπος, είναι ο διπόρος, σύζυγος, τέτοια πράγματα, να σου προσφέρει τα πάντα και να σε βάλει σε έναν θρόνο που σου αξίζει μόνο, είπαμε, η σταθερότητα. Έχει σημασία για σένα αυτή η λέξη εδώ. Και ένας βασιλιάς φωτιάς παθιάζεται λοιπόν με μια ιστορία, παθιάζεται με την ιστορία σας ή σε διεκδικούν δύο άτομα. Έχουμε και αυτό τώρα τελευταία που βγαίνει πάρα πολύ έντονα. Σε διεκδικούν λοιπόν δύο άτομα, τα οποία ο ένας είναι πολύ παθιασμένος και είναι και λίγο εγωιστής, έχει ένα ράβδο κρατάει στα χέρια του που σημαίνει ότι έχει δύναμη, υψηλή θέση εργασίας έχουν και οι δύο εδώ ή έχουν πετύχει πράγματα μόνοι τους για τους περισσότερους, αυτοδημιούργητοι.
Ο ένας μπορεί να είναι και ηθοποιός ακόμα, ο άλλος μπορεί να ασχολείται με ενέργεια γης, με χρήματα, η δουλειά του, νομίσματα, ταμείο, αγροτικές εργασίες κτλ. Επίσης εδώ δείχνει ότι, πώς το λένε, ότι ρε παιδί μου θέλουν και οι δύο αυτή την καινούρια αρχή που λέω εγώ, θέλουν να κάνουν μια καινούρια αρχή η οποία να είναι από το μηδέν, δηλαδή, συγγνώμη γιατί έκανα ένα σκουπιδάκι εδώ, με συγχωρείτε, να είναι μια καινούρια αρχή από το μηδέν, όμως με εμπειρίες. Άρα αυτοί, όπως είπα και λίγο πριν, κάπως ορίμασαν και θέλουν να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα έχοντας εμπειρίες. Βέβαια όλο αυτό γίνεται γιατί είστε ένα καρμικότατο ζευγάρι. Δες, αυτή η κάρτα με ενθουσιάζει τρελά όταν τη βλέπω. Έχετε αυτό το χρονικό διάστημα τρομερή σύνδεση όμως. Δεν ξέρω αν νιώθεις αυτή την κάρτα, δηλαδή να το νιώθεις αυτό το άτομο τόσο κοντά σου όσο αυτή η κυρία. Όμως βλέπεις αυτό το βλέμμα αυτού του ανθρώπου είναι κάπως στο κενό. Σημαίνει ότι συμβαίνει κάτι στη ζωή του, της, που είναι σαν που λέω εγώ καμιά φορά σαν ρομπότ η σκέψη ή οι πράξεις. Συναισθηματικά είναι συνδεδεμένο μαζί σου αυτό το άτομο, αλλά σωματικά δεν είστε μαζί. Έχουμε μια σελήνη λοιπόν, πάλι μου λέει το ίδιο πράγμα, ξεκινώντας τώρα από την αρχή να φτάσετε στην ολοκλήρωση, να γίνουν αποκαλύψεις εδώ. Αποκαλύψεις που θα βάλουν τα πράγματα σε μία σειρά. Θα μαθαίνετε πράγματα ή θα μαθαίνει πράγματα αυτό το άτομο που αφορά τη σχέση σας. Ακριβώς, μεγάλη έρεια λοιπόν. Τρομερή σύνδεση, συναισθηματική, η διαίσθησή σας στα κόκκινα. Μιλάμε ότι αυτό ακριβώς όπως το βλέπεις εδώ, το νιώθεις αυτό το άτομο τόσο κοντά σου, ενεργειακά, που λες Παναγία μου θα το δω μπροστά μου. Μια τέτοια ενέργεια βγάζει εδώ για να σου δώσω καταλάβεις. Βέβαια αυτό το άτομο στο παρελθόν μας πλήγωσε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο εδώ, τον χειρότερο τρόπο. Εσύ τώρα πας να σηκωθείς και σαν αυτοκράτηρα να πάρεις τα σκύπτρα σου ξανά. Ήσουν λίγο και εσύ ευάλωτοι όταν συνέβαιναν αυτά τα πράγματα στο παρελθόν. Άφησες και εσύ λίγο τα εμπόδια να μπουν, γιατί ίσως είχατε ψυχραθεί κιόλας αρκετά πριν φτάσετε στο χωρισμό, ίσως το είχατε αφήσει κι εσείς λίγο. Γενικά όμως δείχνει ότι σας βρήκε αυτό λίγο πισόπλατα, σαν να μην το περιμένατε αυτό το χωρισμό που είχατε στο παρελθόν και τώρα προσπαθείτε να σηκωθείτε. Από τα 10 ξύφη πάμε στα 8, που σημαίνει ότι είχατε πάθει πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια στο παρελθόν, σε σημείο που για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να μην μπορείτε να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Όπως βλέπεις όμως η ενέργεια καθαρίζει, ανοίγει και είναι τώρα πια στο χέρι σου να αλλάξουν αυτά τα πράγματα, να αλλάξει η ενέργειά σου και να θυμάσαι ότι εσύ το έχεις κάνει αυτό στον εαυτό σου πιο πολύ. Άφησες να σε χειραγωγούν το μυαλό σου με τρόπο που να νιώθεις ανασφάλεια. Η λύση λοιπόν είναι να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, όπως είπα και λίγο πριν. Βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό το άτομο που σε γονάτισε στη ζωή. Αν σε είχα μπροστά μου τώρα θα μου έλεγες Μαρία, όπου και αν σταθώ, όπου και αν βρεθώ, τα εμπόδια μπαίνει το ένα πίσω από το άλλο. Γονάτισα, τι να κάνω κι εγώ, δηλαδή πόση δύναμη να έχω, πώς να μην νιώθω ανασφάλεια. Προσπαθώ να αμυνθώ, όλα τα έκανα από άμυνα, αλλά εντάξει μερικές φορές δεν την παλεύουμε κιόλας, δεν έχουμε αντοχές. Τι κάρτες μου βγάζεις βρε παιδί μου, όσο ωραίες κάρτες μου έβγαλες πριν, τόσο τη μία χειρότερη από την άλλη μου βγάζεις. Νέα ξύφη, νιώθεις ίσως και κάποιες ενοχές ότι φταίς εσύ. Ενοχές μπορεί να νιώθεις για τον εαυτό σου όμως, γιατί σου λέω ότι τον άφησες πολύ τον εαυτό σου να τον βομβαρδίζει η ανασφάλεια. Με ποιον τρόπο? Κάνοντας αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Με ένα μυαλό, θα πω ότι κατά τα άλλα έχεις μια πολύ ιδιαίτερη ευφυΐα εδώ. Δεν είναι ότι σε έπιασαν κορόιδο λόγω ότι δεν καταλάβαινες. Σε έπιασαν κορόιδο λόγω ότι συναισθηματικά ήσουν προσκολλημένος, είχες μια προσκόλληση προς τα άτομα, τη ζωή σου.
Γιατί με τα 10 ξύφη δεν δέχτηκες προδοσία, όπως είπαμε πριν, από ένα άτομο μόνο. Τέλος πάντων, τώρα νιώθεις ενοχές, κάτι έχει συμβεί εδώ που πετάγεσαι στον ύπνο σου, νέα ξύφη είναι μια κάρτα ότι κάπως πετάγομαι με τρόμο. Νιώθω δεύτερη κάρτα στη σειρά που μου δείχνει ότι το νιώθω αυτό το άτομο τόσο πολύ κοντά μου που μπορεί να πετάγομαι στον ύπνο μου από αυτή την ενέργεια. Εδώ θα σου μιλήσω για κακή διατροφή και πρόσεξε το λίγο αυτό, κακό ύπνο, κακή διατροφή, κακά στοιχεία χειρισμού του εαυτού σου, δεν τον θρέφει σωστά και έχει να κάνει και με τη σκέψη αυτό, δηλαδή χάνεται και η σκέψη γιατί μπορεί να πίνεις πάρα πολλούς καφέδες, πολλά τσιγάρα και ούτω καθεξής, οπότε μπερδεύεται το μυαλό. Χρειάζεται ένα είδος θεραπείας, λοιπόν, εδώ η μεγάλη αίρια λέει, ίσως μίλησες και με κάποιον ειδικό, κάτι τέλος πάντων ίσως χρειάστηκες μια βοήθεια εδώ ή μπορεί να προσπαθείς πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να θεραπεύσεις μόνη τον εαυτό σου και αυτό να χρειάστηκε, όπως είπα, πολύ καιρό. Η εγκράτεια μας λέει ότι είμαστε σε ένα στάδιο ανάρρωσης αυτή τη στιγμή της σχέσης, της ψυχής. Εδώ είναι πολύ κοντά στο να γίνει κάτι πράξη, θα δούμε τι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι μας επιφυλάσσει το μέλλον, μια γιορτή, μια χαρά, 3 κύπελα, στιγμές ξενιασιάς, ίσως ένα ταξίδι αναψυχής, ίσως κάνεις διακοπές, βέβαια είναι και το χρονικό διάστημα τώρα τέτοιο, αλλά ίσως σιγά σιγά λοιπόν παίρνοντας την κατάσταση στα χέρια σου αρχίζεις και βλέπεις ότι στη ζωή πρέπει και εγώ να χαρώ λες, και αρχίζεις και δέχεσαι κάποιες προσκλήσεις είτε σε γάμους είτε για βόλτα, ξέρεις τώρα ρε παιδί μου, εσύ ξέρεις την κοινωνικότητά σου. 4 πεντάκτηνα, στο παρελθόν με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι μπορεί να είχατε κάποιο οικονομικό πρόβλημα και εσείς, τώρα ίσως κάνετε κάποια δουλειά από το σπίτι σας και αυτό αρχίζει να αποδίδει ή και εσείς να ασχολείστε με μια δουλειά που έχει να κάνει νομίσματα, γη, νομίσματα, γη, ταμείο, ξέρεις, ομορφιά, να χτίζετε σπίτια, να διαμορφώνετε σπίτια, διακοσμήσεις και όλα τα παρεμφερή επαγγέλματα. Τέλος πάντων, δείχνει μια σταθερότητα λοιπόν από τα 3 και είπε, αλλά πάμε στα 4 πεντάκτηνα που αρχίζουν τα πράγματα και καλυτερεύουν και στη χαρά και στα οικονομικά και προφανώς είναι διπλή χαρά αυτό. Με τα 8 πεντάκτηνα βέβαια δεν σας ήρθε τίποτα τυχαίο, όλο τώρα αυτό το χρονικό διάστημα μπορεί να το ξεκινήσατε να κάνετε ένα σεμινάριο, ένα πτυχίο ξεχασμένο να το ολοκληρώσατε τώρα, μία τέχνη. Βέβαια ό,τι και αν διαλέξατε εδώ είναι λέει αρκετά απαιτητικό, αλλά δεν σας φοβάμαι πια γιατί τώρα στέκεστε στη λεπτομέρεια στο να κάνετε τη ζωή σας όσο το δυνατόν καλύτερη βήμα-βήμα, γιατί δείχνει ότι σας πήρε αρκετό καιρό αυτή η ιστορία. 8 πεντάκτηνα μέσα από πολύ μεγάλη απαιτητική ενέργεια για σένα, δηλαδή να σηκωθείς από όλες αυτές τις δύσκολες κάρτες, ακόμη και κατάθλιψη βγάζει εδώ. Λοιπόν, πας να σηκωθείς από ευκαιρίες πάρα πολλές που έχεις δώσει σε ανθρώπους, που τώρα πια έμειναν άλλη μία ευκαιρία να δώσεις σε κάποιον, η οποία αυτή η ευκαιρία όμως δεν είναι τυχαία ευκαιρία, είναι ευλογημένη ευκαιρία, είναι σαν να έχεις ένα καρμικό με πάρα πολλά εμπόδια, να κλείσατε πολλούς κύκλους μαζεμένους ίσως κιόλας, οπότε τώρα σιγά σιγά εσείς τι κάνετε, δυναμώνετε, το καταλάβατε ότι έχει συμβεί κάτι καρμικό εδώ, δηλαδή ότι είναι μια σχέση κάπως ιδιαίτερη, δηλαδή είχε πολλά προβλήματα και έπρεπε να την θεραπεύσετε. Τους τρόπους εσείς τώρα εσείς ξέρετε τι κάνατε, άρα ήρθε η ώρα λέτε να σηκωθώ και με τον ακόλουθο πεντάκτηνον έρχεται αυτό το άτομο που σου είπα πριν, βασιλιάς πεντάκτηνον, ακόλουθος πεντάκτηνον, δείχνει ότι σοβαρεύεται τέλος πάντων και κάνει αργά, σταθερά, σχεδιασμένα βήματα προς την σχέση σας και ίσως το νιώθετε αυτό όπως είπα και σιγά σιγά σηκώνεστε γιατί δεν θέλετε να σας βρει σε αδύναμη θέση αυτό το άτομο, το έχετε βάλει και λίγο με τον εαυτό σας δηλαδή γι' αυτό.
λέτε όχι, δεν θα με ξαναδεί κανείς πεσμένο κάτω ή πεσμένη. Άρα σηκώνεστε με θεραπεία λογική, δηλαδή έχουμε μία ενέργεια με το μυαλό μας, που θεραπεύουμε το μυαλό μας, τη σκέψη μας. Καταλαβαίνετε τώρα ότι πρέπει να κάνετε κάποιες κινήσεις για να διορθώσετε τα πράγματα. Και πάμε να δούμε εδώ πέρα κάποιες πληροφορίες για αυτή την κατάσταση. Είπαμε ότι το άνοιγμα μας ξεκίνησε με μηνύματα, ότι κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου. Για να δούμε λίγο τι θέλει να σου πει αυτός ο κάποιος. Τι θέλει να σου πει στο μήνυμα. Θέλει να σου πει ότι έχει κάνει μεγάλες αλλαγές, πήρε και σε αυτό το άτομο χρόνο να αλλάξει πράγματα, ίσως κάποιους εθισμούς που μπορεί να είχε. Βλέπουμε, θα δεις μάλλον εσύ αρκετές αλλαγές, αρκετά αλλαγμένο αυτό το άτομο, γιατί είχε και μεγάλες εναλλαγές στο χαρακτήρα του. Έχω αλλάξει λοιπόν, σου λέει, θέλω εσένα και μόνο εσένα και τη δική σου αγάπη, να κάνουμε ένα καινούριο ξεκίνημα ζωής, γιατί φυσικά είμαστε, είδες πως πετάχτηκε η κάρτα, είμαστε καρμικό, 2 κάρτες στη σειρά που μας δηλώνουν αυτή την απίστευτη αγάπη κατά τα άλλα που τράβηξε τα απίστευτα πάνδυνα. Τι να πω τώρα εδώ πέρα, μόνο που νιώθω εδώ αυτές τις κάρτες πόσο σκληρές ήταν για σας τους δύο. Παναγία μου, τέλος πάντων ήρθε η ώρα, λέει, να ξεπαγώσει όλο αυτό που μας συνέβη, που η σχέση μας δηλαδή ήταν στον πάγο. Θέλω να κάνω ένα ταξίδι, να έρθω κοντά σου, άρα εδώ για κάποιους μας μιλά ίσως και από χιλιομετρική απόσταση. Του έχει λείψει αυτού του ανθρώπου ο έρωτάς σας, η συνάντηση, η ζεστασιά σας, δηλαδή το άγγιγμά σας, γιατί νομίζω ότι θα με καταλάβεις τώρα ότι όταν αγγιζόσασταν με αυτό το άτομο, έστω και το χέρι σας έπιανε, νιώθατε έναν περίεργο ηλεκτρισμό. Αυτή την ηλεκτρική ενέργεια, τέλος πάντων αυτό τον ηλεκτρισμό, ξέρεις, δεν τον έχει νιώσει πουθενά με κανένα άλλο πρόσωπο, όσες προσπάθειες και να έχει κάνει. Το ίδιο όμως και εσύ θα πω. Πάμε να δούμε, λέει, θέλω τον έρωτά σου στην κυριολεξία. Γι' αυτό, λέει, κάνω αυτό το μήνυμα, θα ξεκινήσω τις επικοινωνίες που είναι ερωτικές φυσικά. Έχω καθίσει και έχω γράψει πάρα πολλά μηνύματα στο μυαλό μου στην κυριολεξία και τώρα πια αποφασίζω να το κάνω αυτό. Θέλω να σου πω, για να δούμε τι θέλει να σου πει. Θέλει να σου πει ότι το μυαλό μου ήταν πάρα πολύ εγκλωβισμένο και εμένα και με παρακολουθούσαν, δεν μπορούσα να επικοινωνήσω μαζί σου. Οι σκέψεις μου, ειδικά είχα βάλει τον εαυτό μου και εγώ, δηλαδή και πάνω σε αυτό το άτομο βγαίνουν κάτι σαν τα 8 ξύφη, δηλαδή δεν μπορούσε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του αυτό το άτομο, σύμφωνα με τη ζωή εκείνη τη στιγμή που είχε. Ήταν εγκλωβισμένο σε μια κατάσταση λοιπόν, οπότε λέει ότι το μυαλό μου είχε γεμίσει ανασφάλεια και ήμουνα σε εισαγωγικά πολύ αδύναμο άτομο για να πάρω αποφάσεις εκείνη τη στιγμή. Όμως τώρα θα το κάνω, άρα βρίσκεστε στην ίδια ακριβώς ενέργεια και οι δυο σας. Βλέπεις 8 ξύφοι, αυτό που σου είπα πριν ότι και εσύ ήσουν κάπως, είχες περιορίσει τον εαυτό σου, τον φυλάκισες. Ακριβώς το ίδιο λοιπόν θα σου πει και το άλλο άτομο. Κάτσε, δεν προλαβαίνω να κατέψω, 2 κάρτες έβγαλε στη σειρά. Σκέφτομαι όλα τα λάθη που έχω κάνει και μετανιώνω για αυτά και σχεδόν τα βάζω κάθε μέρα με τον εαυτό μου, που αυτή τη στιγμή δεν έχουμε επικοινωνία. Έχω αποτραβηχτεί στο σπίτι μου, θέλω τη μοναξιά μου, θέλω να τα βρω με τον εαυτό μου, έχω κλειστεί στον εαυτό μου, ό,τι και να βλέπεις, ό,τι και να ακούς εσύ. Τι άλλο θέλει να μας πει, εδώ η εγκράτεια μας λέει, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εδώ λέει, με το χέρι του Θεού θέλω να σας δώσω αυτό το δώρο, να είστε εσείς οι δύο ξανά μαζί, άρα έχετε να περιμένετε κάτι πάρα πολύ μεγάλο για εσάς, δηλαδή μια τέτοια επανασύνδεση φαντάζομαι μπορεί να τη σκεφτόσασταν, μπορεί να τη θέλατε, όχι μπορεί, τη θέλατε, όλα αυτά δουλεύατε πάνω σε αυτό, αλλά έτσι πως θα δείτε αυτό το άτομο τόσο αλλαγμένο, ούτε στα πιο τρελά σας όνειρα
δείχνει εδώ ότι δεν θα φανταζόσασταν τέτοια ευτυχία που έρχεται, λέει. Έρχεται λοιπόν μια χαρά, θέλει να σου δώσει χαρά. Ίσως συναντηθείτε σε ένα μέρος το οποίο να είναι, όπως είπαμε, ένας γάμος, κοινωνική εκδήλωση, να τα φέρει έτσι γύρω γύρω και να, πώς το λένε, να προσπαθήσει δηλαδή να σε προσεγγίσει με κάποιον τέτοιο τρόπο. Εσύ σκέφτεσαι εδώ ότι βασικά τον περιμένεις αυτό το άτομο, είναι μέσα στις προσδοκίες του αυτό το άτομο, περιμένεις αυτό το μήνυμα, περιμένεις αυτές τις αλλαγές. Πάνω στα 3 κύπελα λοιπόν, αυτό που περιμένεις λοιπόν, λέει, θα γίνει πραγματικότητα. Με σταθερότητα, με 4 πεντάκτηνα θέλει, πω τι ωραίες κάρτες βγάζεις τώρα, ευτυχώς μου το έστρωσες πάρα πολύ. Με σταθερότητα λοιπόν θέλει ή να ενωθεί η οικογένειά σας ξανά ή να κάνετε μία οικογένεια που εδώ θα φέρει και μία οικονομική σταθερότητα, λόγω ότι μπορεί να κάνετε ένα επαγγελματικό εγχείρημα μεταξύ σας ή έχετε εσείς οικογενειακή επιχείρηση ή αυτός ή είχατε χτίσει εσείς οι δύο μία οικογενειακή επιχείρηση που τώρα και εδώ θα αρχίσει να φωτίζεται αυτό, γιατί και εκεί μας έβγαλε και στα οικονομικά ένα εμπόδιο στο παρελθόν από κακή διαχείριση, ενώ τώρα όλοι σαν να οριμάζετε πια και να παίρνετε πολύ σοβαρά αυτή την δουλειά, γιατί μπορεί κάπως να είχε μία έπαρση αυτό το άτομο, να πήγαινε πάρα πολύ καλά και να μην πίστευε ότι αυτό θα σταματήσει. Άρα πρέπει να δέχτηκε ένα πλήγμα σημαντικό εδώ, οπότε ήρθε λίγο στα συγκαλά του που λέμε. Άρα αυτό το άτομο μας λέει τα βάζει λίγο και με τον εαυτό του. Επίσης λέει ότι μιλάει τώρα για τα οικονομικά σας και είναι λογικό, γιατί είπαμε είχατε πλήγμα και εκεί και οι δύο ίσως. Μετανιώνει ίσως που σου χρωστούσε κάποια χρήματα, που του έδωσες ή της έδωσες κάποια χρήματα. Μετανιώνει για αυτές τις συμπεριφορές και επίσης φτάνει σε ένα σημείο που μπορεί πραγματικά στην κυριολεξία να χρειάζεται μία οικονομική διευκόλυνση από σένα, γιατί τώρα δες, ενώ εσύ πίστευες ότι αυτό το άτομο σε κάνει εσένα να νιώθεις ασφάλεια, μιλάμε όταν ήσασταν καλά, στην ουσία αυτό το άτομο εσείς το κάνατε να νιώθει ασφάλεια και εσείς είσαστε το άτομο που μπορούσατε να διαχειριστείτε καλύτερα τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου. Στα επαγγελματικά δεν είχατε, δηλαδή δουλεύατε πιο πολύ από όλους και είχατε πάρει όλη την κατάσταση επάνω σας και προφανώς εδώ από ό,τι βλέπω έχοντας όλες τις υποχρεώσεις επάνω σας, γι' αυτό ίσως κάποια στιγμή να μην αντέχατε. Οπότε τι έγινε εκεί, αφήσατε χώρους για να μπουν άλλα πρόσωπα ίσως, γιατί το μυαλό σας ήταν μόνο στη στήριξη της επιχείρησης, στη στήριξη των οικονομικών του σπιτιού. Γενικά λίγο το είχατε ρίξει και εσείς είχατε προσκολήσει στα χρήματα για τους δικούς σας λόγους. Φυσικά θα μου πεις τι άλλο μπορούσα να κάνω, τα χρόνια είναι λίγο δύσκολα. Απλά ο χρόνος νομίζω εδώ ήταν ένα πρόβλημα μεταξύ σας. Επίσης, τι άλλο θέλει να σου πει αυτό το άτομο? Ακριβώς αυτό θέλει να κάνετε οικογένεια. Βλέπεις λοιπόν, η σχέση σας, σε όποια κατάσταση και να είναι, ήρθε η ώρα σε αυτή τη σχέση να επιστραφεί, να επιστραφείτε ο ένας στον άλλον και αυτό είναι το δώρο σας και να φτάσετε στο όριμο πια σημείο στη σχέση σας, ώστε όπως είπα πριν ή να ξαναενωθεί ένας γάμος εδώ, να ήσασταν παντρεμένοι στο παρελθόν και να χωρίσατε ή να κάνετε ένα γάμο και να ολοκληρωθεί όλο αυτό που θέλετε, ονειρεύεστε, μέσα από αλλαγές, μέσα από θυμούς με τον εαυτό μας γιατί τα άφησα να γίνουν όλα αυτά, μέσα από... Πώς το λένε, και οι δυο βλέπω ότι είχατε ανασφάλειες από το παρελθόν σας, οπότε έπρεπε να θεραπεύσετε κομμάτια του παρελθόντος. Πολλές φορές μας συμβαίνουν πράγματα τα οποία είναι απ' αλλού, ξεσπάμε αλλού, γίνονται έτσι τα πράγματα στη ζωή μας που
άλλο μας φταίει, άλλο κάνουμε, άλλο γίνεται. Τέλος πάντων, αυτό είναι και που δημιουργεί και τις εμπειρίες φυσικά. Γενικά είναι ένα δύσκολο άνοιγμα σε ό,τι αφορά το τι έχετε περάσει. Πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις. Μιλάμε για λεκτική βία, ίσως και όχι μόνο λεκτική. Μιλάμε επίσης για χειρισμούς του μυαλού. Ίσως και οι δύο προσπαθούσατε να χειριστεί το ένα στον άλλον, γιατί μου έβγαλατε την ίδια κάρτα και οι δύο. Αυτό ήταν από το μεγάλο φόβο σας, άρα οι φοβίες που είχατε σας έκαναν να φέρεστε και οι δύο χειριστικά, να βγάζετε, είπαμε, εκτιτικότητα, ζήλια, μία συμπεριφορά την οποία δείχνει την ανοριμότητα και τον πόνο που είχατε μέσα σας. Κάποιος που πιστεύει στον εαυτό του και είναι υγιή στο κομμάτι το ότι έχω θεραπεύσει ό,τι μου έχει συμβεί. Καλά, η ζήλια σε λογικά πλαίσια είναι και η υγεία, έτσι, δηλαδή έχω ενδιαφέρον για το άτομό μου, το άτομο που με ενδιαφέρει και όλα αυτά είναι και κάτι υγιές. Αλλά εδώ δείχνει για πράγματα αρκετά δύσκολα, γι' αυτό μιλάω, όχι γιατί μπορεί να ζήλευες λίγο. Αυτό είναι και το καλό. Αν δεν υπάρχει ζήλια δεν έχει νοστιμάδα, λέω εγώ. Σαν το αλατοπίπερο. Αυτό που κοιτάζω εγώ τώρα για το άτομο που μας ενδιαφέρει είναι ότι τα σκέφτηκε όλα αυτά που έχουν συμβεί. Έχει οριμάσει, ξαναλέω. Έχει γίνει το οριμάσει. Έχει αλλάξει. Κάτι φοβάται επίσης. Τον φόβο το βγάζει έντονα στο άνοιγμα. Πάντα μου βγάζει ένα φόβο για το άλλο άτομο. Άρα πρέπει να έχει κάνει τόσο σοβαρά πράγματα που να φοβάται πραγματικά. Αν θα το δεχτείς, θέλει να έρθει σε βραδινή ώρα, φτάνει επίσης. Και για κάποιους μπορεί να το συναντήσετε στην εργασία σας αυτό το άτομο. Ή να χωρίσατε και να δουλεύετε μαζί ακόμη, αλλά κάτι θα γίνει μέσα σε κοινωνικό περιβάλλον ή θα μου πεις τώρα, εντάξει, ή το ένα ή το άλλο, αλλά έτσι μου βγήκε, ή στο σπίτι σας σε βραδινή ώρα. Πάντως αυτό το σπίτι λίγο καθαρίστε την ενέργειά του, γλυβανίστε λίγο μέσα, γιατί βλέπω ότι το κοιτάζει πάρα πολλοί κόσμος, λόγω ότι ίσως τα επαγγελματικά σας να πήγαιναν καλά, ποιος ξέρει τώρα. Ή σαν ζευγάρι να δείχνετε πάρα πολύ φωτεινό λόγω της καρμικότητας. Ρε παιδί μου, είχατε λατρεία ο ένας προς τον άλλο, περάσατε στιγμές ασύλληπτα όμορφες. Αυτό το ζηλεύει ο κόσμος, τι να κάνουμε. Είπαμε, ο κόσμος κοιτάζει την κατσίκα του γείτονα και όχι να διορθώσει τη δική του ζωή. Μια μιζέρια λοιπόν, αυτό όταν γίνεται από τους ανθρώπους, σημαίνει πόσο μίζερη είναι η δική του ζωή και κοιτάζουν να καταστραφεί ο γείτονας για να χαρούν για τις δικές τους αποτυχίες. Σου λέει, δεν απέτυχα μόνο εγώ, δεν ήμουν μόνο εγώ κομπλεξικός παράδειγμα, είναι και ο άλλος. Κατάλαβες? Δηλαδή χαίρονται με τα προβλήματα των άλλων γιατί έχουν αυτοί πάρα πολλά προβλήματα τα οποία τα δημιούργησαν μόνοι τους και σου λέει, κατάλαβες, όλοι κάνουμε λάθη. Να τη δικαιολογία αμέσως στο μυαλό αυτών των ανθρώπων. Τέλος πάντων. Άρα έχουμε εδώ μία συμφωνία. Θα κάνετε μεταξύ σας. Κάπως θα τα συμφωνήσετε. Εν τω μεταξύ, επειδή λείπει πολύ καιρό ένας από τον άλλον, εδώ σαν να δείχνει ότι θα πάτε και ένα ταξίδι πάρα πολύ γρήγορα. Άντε τώρα που είναι και καλοκαίρι, να προλάβετε να πάτε και διακοπές. Εντάξει, μπορεί να είναι ολοήμερο, λέω. Λίγες μέρες τέλος πάντων, στα Σαρδάμ χαμός γίνεται. Λίγες μέρες τέλος πάντων να πάτε, δεν πειράζει καθόλου. Εδώ δείχνει όμως ότι ανανέωση, πάρτο για σένα, αν ήσουν παντρεμένοι με αυτόν ή παντρεμένος σαν ταξίδι του μέλητος δεύτερο, και πάρτο για σένα που δεν είχατε κάτι τέτοιο, ότι θα σας κάνει και μία πρόταση εκεί, πολύ σοβαρή πρόταση για συμβίωση, γάμο, όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που είναι να έρθουν στη ζωή σου. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη λοιπόν, καλύτερα δεν μπορούσε να σου βγει για το μέλλον αυτή η σχέση. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ και για τις δύο περιπτώσεις των καναλιών μου, για τις εγγραφές σου, εκεί για τη στήριξή σου. Αν κάνεις εγγραφή, πάτα στο κουδουνάκι, το κουδουνάκι που λέει, στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις.
Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα στο TikTok. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live 2 ώρο παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αγάπησε εσένα, στήριξε τον εαυτό σου, σταμάτα να αμφιβάλλεις και να αμφισβητείς, σταμάτα να φοβάσαι, σταμάτα να μην θρέφει σωστά το σώμα σου, το μυαλό. Όλα ξεκινάνε από μέσα μας, την υγεία που βάζουμε μέσα μας, άρα ό,τι το καταστρέφει τον εσωτερικό μας κόσμο, είτε στο νου είτε στο σώμα, πρέπει σιγά σιγά να το ελαττώνουμε. Σιγά σιγά, δεν κάνουμε κάτι βίαια, δηλαδή δεν σηκώνουμε μια μέρα και λέω «Αχ, είμαι μια χαρά, είμαι μια χαρά». Θέλει να γίνει σιγά σιγά, αυτό απαιτεί χρόνο, οπότε πάρε την κατάσταση στα χέρια σου για να έρθουν στα χέρια σου τα δώρα. Σε ευχαριστώ λοιπόν, να είσαι καλά, να προσέχεις.